Σήμερα που έχει καλύτερο καιρό, πολύ πιο καλύτερος ο καιρός, τουλάχιστον δεν βρέχει, και είπαμε να κάνουμε μία δοκιμή. Έχουμε μπαταρία, εντάξει. Δεν ξέρω τώρα άμα φαίνονται τα χιλιόμετρα, δεν φαίνεται. Αλλά ίσα ίσα που τα κουμπάω. Τώρα να δούμε πόσο απόσταση θα βγάλει και χιλιόμετρα και τέτοια. Ακόμα δεν τα ξέρουμε αυτά, αλλά θα τα μάθουμε. Βοηθάμε και λίγο πεταλάκι τώρα στην ανηφόρα για να μην έχουμε. Εδώ με το ηλεκτρικό ποδηλατάκι μας σωθήκαμε. Το μόνο πρόβλημα είναι όταν βρέχει. Εδώ είναι. Entschuldigung bitte. Dankeschön. Μια χαρά είναι, δόξα τω Θεώ, μια χαρά είναι. Το γκαζάκι ίσα ίσα εκεί είναι 3 like και εδώ είναι που το πατάμε. Μια χαρά, δόξα τω Θεώ, μια χαρά.